σημερινή μας συνάντηση είναι μια από τις ομιλίες και μια ευκαιρία και από άλλες που έχουμε ήδη κάνει και στην πορεία μας στην κίνηση της ατόμου του Μαρουσί, και τώρα μας δίνεται ευκαιρία να μιλήσουμε και εδώ για αυτό το θέμα, η κάρτα του πολίτη, που δόξα τω Θεώ ακόμα δεν έχει προγραμματιστεί ακριβώς πότε θα δοθεί, αλλά σύμφωνα με τις κυβερνητικές δηλώσεις η τωρινή πρόθεση είναι να δοθεί το Δεκέμβριο του 2011. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα μέσα στο διάστημα, στο χρόνο περίπου που θα κυλήσει, καταρχήν να ενημερωθούμε και να ενημερώσουμε και στη συνέχεια να φτάσει η φωνή του λαού στην Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας μας, να αντιληφθούν και αυτό το θέμα, να πάρουν τις υπεύθυνες ως ταγή και πεμένες αποφάσεις και επομένως το θέμα αυτό να είναι εκκλησιοποιημένο και να έχουμε υπεύθυνη άποψη και από τη δικούς εκκλησία μας. Ταπεινώς φρονώ ότι μέχρι τώρα καλά έχει κάνει η Ιερά Σύνοδος και η ιεραρχία μας και δεν έχουν πάρει μία θέση. Διότι το ανώτατο όργανο της Εκκλησίας μας, η ιεραρχία και η Ιερά Σύνοδος, δεν είναι ένας οργανισμός που μπορεί να λέει και να ξελέει ή μπορεί να κάνει κάποιες δηλώσεις και να τις παίρνει πίσω, όπως κάνουν οι πολιτικοί μας. Διότι άγονται και φέρονται από τα ενδοκοσμικά συμφέροντα και τις ενδοκοσμικές πιέσεις. Έχουμε την ελπίδα η οποία εγγύζει τη βεβαιότητα ότι ήδη υπάρχουν ιεράρχες οι οποίοι έχουν κατανοήσει το θέμα και επομένως η γνώση του θέματος αυτή θα βοηθήσει στο όλο σώμα και της Εκκλησίας, δηλαδή της ιεραρχίας, της δικούς Εκκλησίας, με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος να πάρουν τις κατάλληλες θέσεις. Κατανόηση, πληροφόρηση, τοποθέτηση. Μερικοί από τους αγαπητούς αδελφούς μας έχουν κατά καιρούς ενοχοποιήσει και λένε «Μα γιατί ένας, γιατί δύο, γιατί αυτοί αναλάβαν να μιλήσουν για το θέμα αυτό τη στιγμή που είναι παπάδες, είναι ιερείς και τι θέλουν να χώνονται σε τέτοια θέματα». Επειδή το θέμα λοιπόν το δικό μας δεν έχει μόνο πολιτικές διαστάσεις, αυτό πιστεύουμε, γι' αυτό έχουμε και το δικαίωμα και την ευθύνη ακριβώς να ασχολούμαστε με το θέμα και να ενημερώνουμε. Ενημερωθήκαμε και ενημερώνουμε. Όσον αφορά τα τεχνολογικά θέματα, ενημερωθήκαμε από τους ειδικούς, καθηγητές πληροφορικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών και Πειραιώς. Έχουμε διαβάσει αντίστοιχες μελέτες που κυκλοφορούν γύρω από την τεχνολογία της κάρτας του πολίτη και ειδικά τον μικροτσίπ, και επίσης έχουμε ρωτήσει και ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με το δίκαιο, δικηγόρους δηλαδή που ξέρουν τα ανθρώπινα δικαιώματα και μας έχουν κάνει τις νομικές τοποθετήσεις και όσον αφορά το Σύνταγμα της πατρίδος μας και όσον αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλα αυτά λοιπόν και πολλά άλλα στοιχεία μαζί με τις κυβερνητικές δηλώσεις και της προηγούμενης κυβερνήσεως και της παρούσης μας έχουν δώσει λοιπόν τα στοιχεία πάνω στο τι θα είναι η κάρτα του πολίτη. Και εφόσον η προηγούμενη κυβέρνηση το ξεκίνησε, η σημερινή το τρέχει, καταλαβαίνουμε ότι είναι μια επιθυμία
και ένας προγραμματισμός άνωθεν και έξωθεν που πιέζει όλα τα κόμματα και όλους τους φορείς για να αποδεχθούν αυτή την κάρτα του πολίτη. Ακόμα θα πρέπει να πούμε ότι και τα παραδοσιακά αντιδραστικά κόμματα, ξέρω εγώ, Κουκουέ και τα λοιπά, δεν έχουν διαμαρτυρηθεί, ενώ για τόσα άλλα θέματα περιορισμού της ελευθερίας και των δικαιωμάτων του πολίτη έχουν κάνει ακόμα και διαδηλώσεις και μάλιστα κραυγαλές, και το θέμα του παρόν υπάρχει σιγή. Δειλά ενημερωνόμενοι φαίνεται κάποιοι και από τον χώρο τον δημοκρατικό αλλά και από τους πιο στενά σκεπτομένους χώρους αρχίζουν να κάνουν τις δηλώσεις τους και επομένως το θέμα αυτό κάτω του πολίτη να παίρνει τις αληθινές του διαστάσεις και ως προς την πληροφόρηση και ως προς τον κίνδυνο που υπάρχει για την πατρίδα μας, για κάθε πολίτη, για όλους μας. Καταρχήν να εξηγήσω γιατί αυτό το θέμα είναι θέμα που εμπίπτει στις αρμοδιότητες τις δικές μας και επομένως έχουμε ευθύνη και εμείς οι κληρικοί, αλλά και κάθε πιστός. Στο σημερινό μας ευαγγελικό ανάγνωσμα θα πρέπει να θυμηθούμε ότι παρουσιάζονται δύο τύποι, δύο άνθρωποι, ο μεν επωνύμος από τον Ευαγγελιστή Λουκά, ο πτωχός Λάζαρος, ο δε μη επωνύμος αναφερόμενος, ο πλούσιος, και αυτοί οι δύο πολύ λιτά περιγράφονται κατά την παρούσα ζωή τους, στη διαγωγή τους, στις δραστηριότητες τους, και αμέσως περιγράφεται η κατάστασή τους η μελλοντική, η αιώνια κατάσταση. Από την περιγραφή του σημερινού ευαγγελικού αναγνώσματος, του πλουσίου και του πτωχού Λαζάρου, καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η παρούσα ζωή μας έχει πολύ μεγάλη σημασία. Τόσο μεγάλη που ισοδυναμεί με την αιώνια ζωή. Δηλαδή, όσο και να ζήσουμε στην παρούσα ζωή, και 100 χρόνια να ζήσουμε ο καθένας, τι είναι τα 100 χρόνια? Είναι μια κουκκίδα μπροστά στην ατελεύτητη αιωνιότητα.